Δεν είναι το σκοτάδι που σε ξυπνάει. Δεν είναι ούτε ο θόρυβος. Είναι κάτι πιο λεπτό, σχεδόν αδιόρατο. Μια αλλαγή στην ατμόσφαιρα, σαν ο αέρας να μετακινείται μισό χιλιοστό πριν ανοίξεις τα μάτια. Και τότε συμβαίνει. Το σώμα τινάζεται στο τώρα, σαν κάποιος να σε άγγιξε χωρίς να υπάρχει εκεί. Η ανάσα κόβεται για μια στιγμή, ανοίγεις το κινητό, η οθόνη ανάβει. 3:33. Αυτό δεν μοιάζει με απλό ξύπνημα. Δεν είναι μια δυσκολία ύπνου. Έχει τον χαρακτήρα ενός μηνύματος που δεν υπόθηκε. Σαν κάποιος να περίμενε ακριβώς 3 δευτερόλεπτα αφού μπήκε στο πιο βαθύ σημείο του ύπνου σου για να τραβήξει την πραγματικότητα απότομα προς τα πάνω. Κάθε φορά η ίδια ώρα. Ίδια ακρίβεια. Ίδια αίσθηση. Κάτι θέλει να γίνει αντιληπτό. Όσο και αν προσπαθείς να το αγνοήσεις, το 3:33 μοιάζει να έχει δικό του παλμό. Δεν είναι τυχαία ώρα. Δεν είναι τα σημάδια που βλέπεις τη μέρα. Δεν είναι τα σύμβολα στα οποία πέφτει το μάτι σου. Είναι μια στιγμή που σε επισκέπτεται μέσα στην πιο αδύναμη εκδοχή σου. Την εκδοχή που δεν μπορεί να προσποιηθεί. Τα φίλτρα που έχεις όταν είσαι ξύπνιος εκεί δεν λειτουργούν. Είσαι απόλυτα εκτεθειμένος. Καθώς το δωμάτιο στέκεται σε μια παράξενη ησυχία, παρατηρείς ότι η νύχτα δεν είναι ποτέ εντελώς άδεια. Υπάρχει μια περίεργη πυκνότητα στο σκοτάδι εκείνη την ώρα. Σαν κάτι να κάθεται δίπλα σου, όχι για να σε φοβήσει, αλλά σαν να περιμένει μια αντίδραση. Η ησυχία μοιάζει τεχνητή, σαν το σύμπαν να έκοψε όλους τους ήχους για να ακούσεις μόνο αυτό που νιώθεις. Αν το παραδεχτείς, έστω για μια στιγμή, μέσα σου γεννιέται μια ερώτηση που αποφεύγεις. Γιατί πάντα 3:33, γιατί όχι 2:41, γιατί όχι 4:19, τι υπάρχει ακριβώς εκεί? Τι λογική θα είχε ένα τόσο απόλυτα σταθερό μοτίβο? Ο εγκέφαλός σου δεν διαλέγει τυχαία το timing του. Στις 3:33 βρίσκεσαι ανάμεσα σε 2 κόσμους. Δεν είσαι σε βαθύ ύπνο, αλλά δεν είσαι και σε κανονική συνειδητότητα. Είναι η λεπτή ρογμή όπου η λογική χαλαρώνει και το ασυνείδητο στέλνει τα πιο δυνατά του σήματα. Εκεί, τα συναισθήματα είναι πιο ακατέργαστα, οι σκέψεις πιο ανεπεξέργαστες, οι φόβοι πιο καθαροί. Κάποιοι το ονομάζουν shadow hour, άλλοι το βλέπουν σαν glitch στον κυρκάδιο ρυθμό. Αλλά στην πραγματικότητα είναι μια χρονική ζώνη ευθυγράμμισης. Όλα μέσα σου κινούνται προς ένα σημείο. Το σώμα πέφτει στη χαμηλότερη εσωτερική θερμοκρασία. Ο καρδιακός παλμός κατεβαίνει. Οι συνάψεις λειτουργούν σε συχνότητα ανάμεσα σε όνειρο και προαίσθηση. Αυτή η κατάσταση μοιάζει περισσότερο με πέρασμα παρά με ύπνο. Εκείνη τη στιγμή δεν είναι τα μάτια που βλέπουν, είναι το νευρικό σύστημα και αυτό σου λέει την αλήθεια χωρίς να ρωτήσει αν είσαι έτοιμος. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι νιώθουν ότι κάποιος τους παρακολουθεί. Όχι επειδή υπάρχει παρουσία, αλλά επειδή για πρώτη φορά το σώμα του συλλαμβάνει πληροφορίες που συνήθως καταπιέζεις όταν είσαι ξύπνιος. Οι σκέψεις που απέφευγες, οι μισοτελειωμένες επιλογές, τα συναισθήματα που αρνήθηκες να νιώσεις, αναδύονται με πλήρη ένταση. Και επειδή δεν έχουν σχήμα, μοιάζουν με κάτι εξωτερικό. Δεν είναι. Είναι δικό σου. Το ανήσυχο κομμάτι της εμπειρίας δεν είναι η ώρα. Είναι η αποκάλυψη. Το 3:33 είναι σαν να σου ανοίγει την πόρτα σε ένα δωμάτιο μέσα σου που ξέχασες ότι υπάρχει. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί άνθρωποι ξυπνούν την ίδια ώρα όταν κάτι στη ζωή τους έχει αρχίσει να αλλάζει, ακόμη και αν δεν το έχουν συνειδητοποιήσει. Καμιά φορά, το σώμα αντιλαμβάνεται την αλλαγή πριν από το μυαλό. Οι εσωτερικές μετατοπίσεις έχουν ηχό. Το 3:33 είναι αυτή η ηχό. Είναι σημαντικό να παρατηρήσεις κάτι. Το ξύπνημα δεν συνοδεύεται από πραγματικό κίνδυνο. Δεν υπάρχει απειλή στο δωμάτιο. Ο φόβος προέρχεται από την ίδια την αποκάλυψη. Όταν δεν μπορείς να κρυφτείς από τον εαυτό σου, νιώθεις ότι κάτι σε πλησιάζει. Στην πραγματικότητα, πλησιάζεις εσύ τον πυρήνα σου. Αν προσέξεις τις λεπτομέρειες, θα ανακαλύψεις ένα μοτίβο. Πριν ξυπνήσεις,
Υπάρχει μια δόνηση, μικρή αλλά υπαρκτή. Μια παράξενη εντύπωση ότι κάτι κινήθηκε μέσα στο σκοτάδι. Οι περισσότεροι το αποδίδουν σε φαντασία. Δεν είναι. Είναι ο εγκέφαλος που μεταβαίνει από REM σε semi-alert κατάσταση. Σε αυτή τη μετάβαση, τα σήματα μπερδεύονται. Το σώμα παγώνει για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, η συνειδητότητα ανοίγει απότομα και η αίσθηση μοιάζει με παρουσία. Δεν είναι παρουσία. Είναι υπερεπαγρύπνηση. Όμως αυτό που έχει αξία δεν είναι ο μηχανισμός. Είναι το μήνυμα. Το 3:33 είναι ένας παλμός. Όχι αριθμητικός. Ψυχολογικός. Έρχεται για να σου δείξει ότι κάτι μέσα σου χρειάζεται φως. Δεν είναι μυστικισμός. Δεν είναι μεταφυσικό κάλεσμα. Είναι το πιο απλό, γυμνό σημείο του ανθρώπινου εαυτού. Εκεί όπου η αλήθεια χτυπά την πόρτα και είτε τη δέχεσαι είτε ταράζεσαι. Άνθρωποι που περνούν έντονες μεταβάσεις ξυπνούν συχνά την ίδια ώρα. Χωρισμοί, απώλειες, νέες αρχές, αλλαγές κατεύθυνσης, αποφάσεις που καθυστερούν πολύ καιρό. Το σώμα δεν αντέχει την ασυνέπεια. Όταν η ζωή ζητάει αλλαγή, όλα μέσα σου το ξέρουν πριν το παραδεχτείς. Η ώρα 3:33 γίνεται ο καθρέφτης που δεν μπορείς να αποφύγεις. Η πιο δυνατή στιγμή σε αυτό το ξύπνημα δεν είναι το άνοιγμα των ματιών. Είναι το πρώτο δευτερόλεπτο που δεν ξέρεις αν αυτό που ένιωσες ήταν όνειρο ή πραγματικότητα. Εκεί, για ένα μικρό κενό, βρίσκεσαι σε μια διάσταση που δεν ανήκει σε κανέναν από τους δύο κόσμους. Και αυτό το κενό είναι που σε αναστατώνει. Δεν είναι κάτι έξω από εσένα. Είναι η δική σου συνείδηση που συναντά τον πραγματικό της εαυτό για λίγα δευτερόλεπτα. Αν αφήσεις το μυαλό σου να παρακολουθήσει χωρίς αντίσταση, θα καταλάβεις κάτι θεμελιώδες. Το 3:33 δεν είναι σκοτεινό. Είναι ομό. Σου δίνει μια στιγμή καθαρότητας. Σε ξεγυμνώνει από όλες τις άμυνες, όλες τις δικαιολογίες, όλες τις ψευδαισθήσεις που κατασκευάζεις όταν είσαι ξύπνιος. Και αν επιμένει, είναι επειδή δεν άκουσες ακόμη. Δεν είναι τυχαίο που αυτή η ώρα συνδέεται με μεταβάσεις. Τα τριπλά μοτίβα λειτουργούν σαν νοητικοί ενισχυτές. Η επανάληψη του ίδιου αριθμού 3 φορές δεν ενεργοποιεί κάποιο μεταφυσικό κανάλι. Ενεργοποιεί το νου. Αναγκάζει την αντίληψη να σταματήσει για μια στιγμή. Δημιουργεί ένα φρίζ, στο οποίο το υποσυνείδητο μπορεί να ανέβει στην επιφάνεια. Αν αυτή η ώρα έχει αρχίσει να σου τραβά την προσοχή, υπάρχει λόγος. Μπορεί να είναι ότι έχεις διανύσει πολύ καιρό στη σιωπή. Μπορεί να είναι μια απόφαση που δεν τολμάς να πάρεις. Μπορεί να είναι μια αλήθεια για τον εαυτό σου που ξέρεις αλλά δεν παραδέχεσαι. Το 3:33 δεν φέρνει την αλήθεια. Απλώς τη φωτίζει. Και αυτό είναι που τρομάζει. Όχι ο αριθμός. Όχι η ώρα. Η αποκάλυψη. Όσοι τελικά παύουν να φοβούνται το φαινόμενο, παρατηρούν ότι η επανάληψη μειώνεται. Δεν εξαφανίζεται από θαύμα. Απλώς το μήνυμα έχει ληφθεί. Η ένταση πέφτει. Ο αέρας στο δωμάτιο δεν μοιάζει πια βαρύς. Οι σκιές δεν μοιάζουν πια σαν κάτι που κινείται. Το σώμα δεν πετάγεται απότομα. Όλα επιστρέφουν στη φυσική τους θέση. Το 3:33 δεν είναι απειλή. Είναι καθρέφτης. Αν νιώθεις ότι κάτι μέσα σου αναγνωρίζει αυτό το μοτίβο, τότε βρίσκεσαι σε ένα σημείο όπου η ζωή σου ζητά αυθεντικότητα. Δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθείς. Υπάρχει κάτι να αντιμετωπίσεις. Δεν είναι εύκολο να παραδεχτείς ότι μια ώρα μπορεί να σε ταράξει τόσο. Αλλά όταν το 3:33 επιστρέφει ξανά και ξανά, αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι ότι δεν πρόκειται απλώς για διακοπή ύπνου. Είναι σαν να σου τραβάει κάποιος την προσοχή στο πιο ευάλωτο σημείο της συνείδησής σου. Μια στιγμή πριν ξαναμπείς στο σκοτάδι, το σώμα σου σηκώνει μια αόρατη ειδοποίηση που δεν μπορείς να αγνοήσεις. Υπάρχουν νύχτες όπου πριν καν αναγνωρίσεις την ώρα, νιώθεις την ίδια μικρή αναστάτωση, μια ανεξήγητη ένταση στο στήθος, μια αλλαγή στον ρυθμό της αναπνοής, μια εντύπωση ότι ο χώρος δεν είναι ακριβώς ο ίδιος. Είναι σαν τα πάντα γύρω σου να έχουν μετακινηθεί κατά 1 χιλιοστό, αρκετό,
ώστε το σώμα να το καταλάβει αλλά όχι το μυαλό. Και λίγο μετά, η οθόνη του κινητού σου επιβεβαιώνει ό,τι ήδη ήξερες. 3:33. Η επανάληψη δεν είναι ατύχημα. Το σώμα σου δεν επιλέγει να αντιδράσει στην τύχη. Η συγκεκριμένη στιγμή έχει ιδιότυπη χημεία. Είναι η ώρα όπου η συνείδηση βρίσκεται στην πιο ευάλωτη και ταυτόχρονα στην πιο ενστικτώδη της κατάσταση. Ο εγκέφαλος προσπαθεί να περάσει από τα βαθιά επίπεδα ύπνου σε μια ζώνη μεταξύ εγρήγορσης και ονείρου. Σε αυτή τη μετάβαση, η πραγματικότητα γίνεται εύθραυστη και οι αισθήσεις σου λειτουργούν χωρίς τα συνηθισμένα φίλτρα. Σε αυτό το οριακό σημείο, κάτι μέσα σου προσπαθεί να ξεχωρίσει. Όχι απαραίτητα κάτι εξωτερικό, αλλά ένα κομμάτι της ίδιας σου της ψυχικής δομής που ζητά χώρο. Η κατάσταση είναι τόσο λεπτή που πολλές φορές νιώθεις πως κάτι πλησιάζει, χωρίς να μπορείς να το αναγνωρίσεις. Δεν είναι απειλή. Είναι το ίδιο σου το βάθος που ψάχνει διέξοδο. Όσο αρχίζεις να παρατηρείς την εμπειρία, τόσο πιο εμφανές γίνεται ότι το ξύπνημα αυτό δεν έχει σχέση με θορύβους, φως ή ασυνήθιστες σκέψεις. Έχει σχέση με το πώς αλληλεπιδράει η συνείδησή σου με όσα προσπαθείς να αγνοήσεις. Αν αναλογιστείς τις στιγμές όπου η ζωή σου αλλάζει, θα δεις ότι σπάνια η αλλαγή ξεκινά έξω από εσένα. Συνήθως ξεκινά από μια εσωτερική μετατόπιση που δεν αναγνωρίζεις παρά μόνο όταν γίνει αρκετά έντονη. Το 3:33 είναι συχνά ο καθρέφτης αυτής της μετατόπισης. Μια στιγμή όπου έρχεσαι αντιμέτωπος με μια αλήθεια που συνειδητά δεν θα επέτρεπες να ανέβει στην επιφάνεια. Πριν ξυπνήσεις, μπορεί να ήσουν σε ένα σημείο ονείρου όπου κάτι σου γλίστρισε σαν σκιά. Μια σκέψη, μια μνήμη, ένα συναίσθημα που είχες θάψει. Το σώμα αντιδρά πριν από εσένα. Σε τραβάει έξω από το όνειρο για να σε προστατέψει από αυτό που δεν είσαι έτοιμος να δεις ολοκληρωτικά. Κάποιες φορές το 3:33 δεν έρχεται επειδή πρέπει να αντιμετωπίσεις κάτι. Έρχεται επειδή βρίσκεσαι πολύ κοντά σε μια συναισθηματική σύγκληση που δεν έχεις αναγνωρίσει ακόμη. Οι βαθύτερες αλλαγές δεν κάνουν θόρυβο. Έρχονται σαν κύμα που δεν βλέπεις, αλλά ακούς τον απόϊχό του. Αυτή η ώρα είναι ο απόϊχος. Ξεκίνα να παρατηρείς τι αλλάζει μέσα σου εκείνες τις μέρες. Μπορεί να είναι κάτι στην καθημερινότητά σου που δεν σου ταιριάζει πια. Μπορεί να είναι μια σχέση που έχει φθαρεί. Μπορεί να είναι ένας φόβος που μεγάλωσε μαζί με σιωπή. Μπορεί να είναι το βάρος μιας απόφασης που αρνείσαι να πάρεις. Μπορεί να είναι μια ανάγκη να αλλάξεις κατεύθυνση, που όμως δεν τολμάς να την παραδεχτείς. Το 3:33 δεν σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Σου δείχνει όμως ότι κάτι μέσα σου έχει ήδη αρχίσει να κινείται προς μια κατεύθυνση που δεν ελέγχεις συνειδητά. Σε αυτή την παράξενη ώρα, το δωμάτιο δεν είναι απειλητικό. Απλώς αντανακλά την κατάσταση του εσωτερικού σου κόσμου. Οι σκιές μοιάζουν πιο πυκνές, επειδή ο νους σου βρίσκεται σε φάση υπερευαισθησίας. Δεν είναι ότι κάτι βρίσκεται εκεί. Είναι ότι εσύ είσαι διαφορετικός. Η αντίληψη έχει ανοίξει παραπάνω από όσο συνηθίζει. Και σε αυτή τη διάβγεια, όσα δεν έχεις λύσει παίρνουν χώρο. Υπάρχει κάτι κοινό σε όλους όσους ξυπνούν την ίδια ώρα. Λίγο πριν ανοίξουν τα μάτια, νιώθουν ένα ανεπαίσθητο κάλεσμα. Κάτι σαν ένα εσωτερικό άγγιγμα. Μια μικρή ταλάντωση. Σαν η συνείδηση να ανασηκώνεται πριν το σώμα. Σαν να προηγείται η επίγνωση και ακολουθεί η αφύπνιση. Αυτό συμβαίνει γιατί η ψυχική σου ενέργεια φτάνει στη μέγιστη ένταση ακριβώς πριν το ξύπνημα. Η συνείδηση αντιλαμβάνεται ότι κάτι έχει φτάσει στο όριο και τραβάει το σώμα προς την επιφάνεια για να μην χαθεί αυτό που ανέβηκε. Και μετά όλα μοιάζουν ξένα. Το σώμα σου για λίγα δευτερόλεπτα δεν ξέρει αν πρέπει να προστατευτεί ή να ηρεμήσει. Ο παλμός ανεβαίνει για λίγο. Η αναπνοή έχει εκείνο το τρεμόπαιγμα. Το δωμάτιο μοιάζει υπερβολικά σιωπηλό, σαν να ρουφά όλους τους ήχους. Η ώρα είναι εκεί. 3:33. Σταθερή. Ψυχρή. Απόλυτη. Δεν είναι εύκολο να δεχτείς ότι αυτό που νιώθεις δεν είναι εξωτερικό. Ο εγκέφαλος
Σε αυτή τη μεταβατική φάση προσπαθεί να ερμηνεύσει την ένταση και επειδή δεν υπάρχει ορατός κίνδυνος, την αποδίδει σε κάτι που παρακολουθεί. Στην πραγματικότητα, αυτό που σε παρακολουθεί είναι η αλήθεια που έχεις αφήσει πίσω. Μια αλήθεια που ζητάει να γίνει μέρος σου. Ένα κομμάτι που αρνήθηκες και έρχεται να σε συναντήσει. Οι εσωτερικές μεταμορφώσεις δεν είναι πάντα απαλή άνεμοι. Μερικές φορές μοιάζουν με αναστάτωση στη νύχτα. Αυτή η αναστάτωση δεν σου ζητά να τρέξεις. Σου ζητά να σταθείς. Να κοιτάξεις στα μάτια αυτό που χρόνια προσπαθείς να αποφύγεις. Αν θυμηθείς καλά, οι πιο έντονες στιγμές ξυπνήματος δεν συνέβησαν ποτέ σε περιόδους στασιμότητας. Συνέβησαν όταν βρισκόσουν στην άκρη κάποιας αλλαγής. Όταν μια πόρτα άνοιγε χωρίς να το θες. Όταν ένιωθες πως κάτι σε στριμώχνει. Όταν οι μέρες είχαν πυκνή ενέργεια. Όταν το σώμα σου ήταν κουρασμένο από μια μάχη που δεν ήξερες ότι έδινες. Το 3:33 είναι η ώρα όπου η μάχη σταματάει για να ακούσεις τι προσπαθεί να σου πει ο εαυτός σου. Η εμπειρία έχει μια παράξενη διαδικότητα. Από τη μία νιώθεις φόβο. Από την άλλη νιώθεις γνώριμο αυτό που συμβαίνει. Όχι οικείο, αλλά γνωστό. Σαν κάτι μέσα σου να το περίμενε. Ο φόβος προέρχεται από την έκθεση. Η ηρεμία από την αναγνώριση. Όταν παρατηρείς την εμπειρία χωρίς να προσπαθείς να την εξηγήσεις, αρχίζεις να βλέπεις την πραγματική της δομή. Δεν υπάρχει απειλή. Υπάρχει νόημα. Η ώρα αυτή λειτουργεί σαν σημείο μετάβασης, σαν φάρος μέσα στη νύχτα. Όχι για να σε καθοδηγήσει κάπου, αλλά για να σου δείξει ότι βρίσκεσαι ήδη σε μια εσωτερική διαδρομή που αγνοείς. Η επανάληψη του 3:33 σταματάει όταν σταματήσει η αντίσταση. Όταν αναγνωρίσεις αυτό που πρέπει να δεις. Όταν σταματήσεις να προσπαθείς να το αποφύγεις. Η ένταση μειώνεται όχι επειδή λύθηκε κάτι, αλλά επειδή έπαψες να πιέζεις την αλήθεια στο σκοτάδι. Κάποιες περίοδοι της ζωής απαιτούν διάβγεια, ακόμα και αν η διάβγεια έρχεται με αναστάτωση. Το 3:33 είναι η στιγμή όπου η εσωτερική φωνή σου έχει την ίδια ένταση με τον φόβο σου. Και τότε πρέπει να αποφασίσεις ποιον από τους δύο θα ακούσεις. Για πολλούς, η ώρα αυτή προηγείται μεγάλων αποφάσεων. Όχι επειδή προβλέπει κάτι, αλλά επειδή σε προετοιμάζει. Το σώμα σου αντιλαμβάνεται την αλλαγή πριν εσύ τη συλλάβεις. Το 3:33 είναι η στιγμή όπου αυτό που έρχεται προσπαθεί να κάνει χώρο μέσα σου. Αν το δεις έτσι, η εμπειρία πάβει να είναι τρομακτική. Γίνεται έντιμη. Και η εντιμότητα είναι πάντα απαιτητική. Το 3:33 δεν προσπαθεί να σου πει ότι κάτι συμβαίνει έξω από εσένα. Προσπαθεί να σου δείξει ότι κάτι συμβαίνει μέσα σου. Κάτι που δεν μπορείς να αποφύγεις πλέον. Είναι σαν μια αθόρυβη σύγκρουση. Από τη μία, η πλευρά σου που θέλει να συνεχίσει όπως πριν. Από την άλλη, η πλευρά που ξέρει ότι αυτό δεν γίνεται. Η σύγκρουση αυτή γίνεται έντονη και όταν φτάσει στο όριό της, το σώμα αντιδρά με τον πιο φυσικό τρόπο. Σε ξυπνάει. Όταν ξανακοιτάς την ώρα, δεν βλέπεις έναν αριθμό. Βλέπεις έναν καθρέφτη. Βλέπεις την ίδια στιγμή που επανέρχεται για να σου δείξει ότι κάτι επιμένει. Κάτι ζητάει χώρο. Κάτι μέσα σου θέλει να υποθεί. Όσο πιο πολύ φοβάσαι αυτή τη στιγμή, τόσο πιο δυνατό είναι αυτό που προσπαθεί να βγει. Και όσο περισσότερο προσπαθείς να το αγνοήσεις, τόσο πιο έντονο γίνεται το ξύπνημα. Αν αφήσεις τον εαυτό σου να σταθεί σε αυτή την ώρα, χωρίς να προσπαθήσει να την εξηγήσει, θα νιώσεις ότι ο φόβος δεν προέρχεται από το σκοτάδι, αλλά από το φως που αποκαλύπτει όσα δεν θέλεις να δεις. Το 3:33 δεν προσπαθεί να σε τρομάξει. Προσπαθεί να σε προετοιμάσει. Το ερώτημα δεν είναι γιατί ξυπνάς, είναι γιατί επιμένεις να αγνοείς αυτό που νιώθεις όταν ξυπνάς. Οι περισσότερες αλλαγές στη ζωή δεν ξεκινούν τη μέρα που τις αποφασίζεις. Ξεκινούν πολύ νωρίτερα, στις πιο αθόρυβες νύχτες σου. Εκείνες τις νύχτες που δεν τολμάς να πεις δυνατά πως κάτι δεν πάει καλά, αλλά το σώμα σου το ξέρει ήδη.
Το 3:33 δεν έρχεται όταν είσαι έτοιμος. Έρχεται όταν η πραγματικότητα γύρω σου αρχίζει να γλιστράει μακριά από αυτό που προσπαθείς να διατηρήσεις. Έρχεται όταν η παλιά εκδοχή σου έχει αρχίσει να καταρρέει, αλλά η νέα δεν έχει ακόμα σχηματιστεί. Ο τρόπος που ξυπνάς εκείνη τη στιγμή δεν είναι ποτέ ουδέτερος. Σπάνια ανοίγεις απλώς τα μάτια. Περισσότερο μοιάζει σαν να σε τραβάει κάτι προς την επιφάνεια, σαν ένα κομμάτι του εαυτού σου να αρπάζει την άκρη του ύπνου και να σε σηκώνει βίαια. Το σώμα αντιδρά πρώτο. Το μυαλό ακολουθεί. Και όταν επιτέλους συντονίζονται, η οθόνη γράφει 3:33. Στην αρχή, το ξύπνημα μοιάζει με σύμπτωση. Μετά, με ενόχληση. Στη συνέχεια, με μοτίβο. Και κάποια στιγμή, όταν καταλαβαίνεις ότι δεν πρόκειται να σταματήσει από μόνο του, γίνεται καθρέφτης. Ένας καθρέφτης που δεν δείχνει το πρόσωπο που βλέπεις στις φωτογραφίες. Δείχνει το πρόσωπο που έχεις όταν νιώθεις μόνος, όταν κουβαλάς βάρη, όταν αναρωτιέσαι για πράγματα που δεν είπες σε κανέναν. Η ώρα αυτή αποκαλύπτει τον εαυτό σου σε μια μορφή που δεν σου είναι εύκολο να δεχτείς. Γιατί δεν σου δείχνει μόνο τι φοβάσαι. Σου δείχνει και τι προσπαθείς να γίνεις. Υπάρχει μια απλή αλλά ισχυρή αλήθεια. Κανένας άνθρωπος δεν ξυπνάει επαναλαμβανόμενα την ίδια ώρα, αν δεν υπάρχει κάποια άλυτη εσωτερική ένταση. Το σώμα δεν κάνει λάθος. Ο εγκέφαλος δεν ανοίγει τα μάτια στην τύχη. Κάτι μέσα σου προσπαθεί να πει μια ιστορία που δεν έχει ακουστεί ακόμη. Και η ιστορία αυτή δεν είναι για το υπερφυσικό. Είναι για εσένα. Παρατήρησε τι γίνεται τα δευτερόλεπτα μετά το ξύπνημα. Πριν το μυαλό γεμίσει με σκέψεις, πριν προσπαθήσεις να ερμηνεύσεις αυτό που νιώθεις, υπάρχει μια καθαρή στιγμή όπου ο κόσμος μοιάζει διαφορετικός. Οι σκιές πιο κοντινές, ο αέρας πιο πυκνός, η σιωπή πιο δυνατή. Δεν είναι εξωτερική αλλαγή. Είναι ο τρόπος που ο εσωτερικός σου κόσμος πιέζει προς τα έξω. Το 3:33 δεν φέρνει την παρουσία που νιώθεις. Την αποκαλύπτει. Η παρουσία αυτή δεν είναι κάποιος μέσα στο δωμάτιο. Είναι το κομμάτι του εαυτού σου που έχει παγιδευτεί, ξεχασμένο, κρυμμένο ή παραμελημένο. Και όταν η ζωή σου φτάνει σε σημείο που δεν μπορείς να συνεχίσεις όπως πριν, αυτό το κομμάτι εμφανίζεται με τον μοναδικό τρόπο που μπορεί, μέσα στη σιωπή. Η πιο δύσκολη αλήθεια είναι ότι πολλές φορές εκείνο που φοβάσαι τη νύχτα δεν είναι το σκοτάδι. Είναι ο εαυτός σου όταν δεν έχει πλέον που να κρυφτεί. Το 3:33 σε φέρνει αντιμέτωπο με αυτή την έκδοση. Όχι για να σε πληγώσει, αλλά για να σε προετοιμάσει. Γιατί όσο και αν δεν το παραδέχεσαι, κάτι στη ζωή σου πλησιάζει σε ένα σημείο που χρειάζεται ξεκαθάρισμα. Οι εσωτερικές αλλαγές δεν είναι θεαματικές. Δεν μοιάζουν με σκηνές ταινίας. Είναι μικρά ρήγματα, λεπτές ρογμές, που αρχίζουν να δημιουργούνται μήνες πριν το παραδεχτείς. Το 3:33 είναι η στιγμή που αυτά τα ρήγματα γίνονται αισθητά. Ίσως έχεις παρατηρήσει κάτι. Όσο περισσότερο ζεις μέσα σε έναν ρυθμό που δεν σου ταιριάζει, τόσο πιο έντονα γίνεται το ξύπνημα. Όσο περισσότερο προσποιείσαι ότι όλα είναι καλά, τόσο περισσότερο το σώμα σου θυμίζει ότι δεν είναι. Και όταν φτάσεις στο σημείο που δεν μπορείς πλέον να αποφύγεις την αλήθεια, το 3:33 εμφανίζεται σαν χτύπημα στην πόρτα. Μια πόρτα που δεν ανοίγει προς τα έξω, ανοίγει προς τα μέσα. Η πραγματική ένταση δεν βρίσκεται στον αριθμό. Βρίσκεται στη στιγμή που καταλαβαίνεις ότι ο εαυτός σου δεν προσπαθεί απλώς να σου τραβήξει την προσοχή. Προσπαθεί να σε επιστρέψει σε εκείνο το μέρος μέσα σου που ξέχασες πώς να ακούς. Τη διαίσθησή σου, την αυθεντικότητά σου, τη δύναμή σου. Κάποιες φορές αυτή η επιστροφή είναι πιο έντονη. Νιώθεις σαν κάτι να κάθεται δίπλα σου, σαν μια δόνηση να περνάει μέσα από τον χώρο. Αυτή η δόνηση δεν είναι εξωτερική. Είναι η ίδια η ψυχική σου ενέργεια που ανεβαίνει στην επιφάνεια. Όταν η αντίσταση πέφτει, το σώμα ενεργοποιεί ολόκληρο τον μηχανισμό εγρήγορσης. Γι' αυτό η αίσθηση θυμίζει παρουσία. Δεν είναι παρουσία. Είναι επίγνωση.
Αν έχεις περάσει μεγάλες αλλαγές στη ζωή σου, θα ξέρεις ότι πριν από κάθε νέα κατεύθυνση υπάρχει μια περίοδος εσωτερικού θορύβου. Ο θόρυβος αυτός δεν είναι επιθετικός. Είναι έντονος. Είναι η στιγμή που η ψυχή σου προσπαθεί να αποφασίσει τι θέλει να αφήσει πίσω. Και το 3 λειτουργεί σαν το σημείο όπου η απόφαση γίνεται συνειδητή. Το πιο παράξενο είναι ότι όσο πιο κοντά βρίσκεσαι στην αλλαγή, τόσο πιο έντονη γίνεται η αίσθηση πως κάτι πλησιάζει. Δεν είναι προαίσθημα. Είναι καθαρή βιολογία. Το σώμα σου καταγράφει τις αλλαγές στον τρόπο που σκέφτεσαι, στον τρόπο που νιώθεις, στον τρόπο που σχετίζεσαι. Αυτές οι αλλαγές δεν εμφανίζονται απότομα. Χτίζονται. Και όταν χτιστούν αρκετά, η πιο λεπτή στιγμή της νύχτας γίνεται ο τόπος όπου τις αντιλαμβάνεσαι. Το 3 και 33 δεν είναι ένα μεταφυσικό σήμα. Είναι η απόδειξη ότι η ψυχή σου προετοιμάζεται για μετάβαση. Αν το δεχτείς αυτό, η αίσθηση της παρουσίας αλλάζει. Δεν μοιάζει πια με απειλή. Μοιάζει με συνοδεία. Σαν κάτι μέσα σου να βρίσκεται στο πλευρό σου και να σε σπρώχνει προς την κατεύθυνση που φοβάσαι να ακολουθήσεις. Όσοι έχουν περάσει δύσκολες περιόδους στη ζωή τους, συχνά περιγράφουν ότι το 3 και 33 εμφανίστηκε πριν από σημαντικά γεγονότα. Όχι γιατί το προκάλεσε, αλλά γιατί ήταν το σημείο όπου η εσωτερική ένταση έφτασε την κορυφή της. Το σώμα το ένιωσε. Η συνείδηση το αναγνώρισε. Ο ύπνος έσπασε. Κάποιες φορές, το 3 και 33 είναι η κορυφή ενός κύματος. Άλλες φορές, είναι η αρχή μιας νέας πορείας. Μερικές φορές είναι και τα δύο. Αν αναρωτιέσαι γιατί επιμένει, η απάντηση βρίσκεται στην πιο απλή ερώτηση. Τι είναι αυτό που δεν θέλεις να παραδεχτείς? Όχι τι φοβάσαι. Τι αποφεύγεις? Τι αναβάλεις? Τι κρατάς στο σκοτάδι επειδή δεν είσαι έτοιμος να το δεις στο φως? Το 3 και 33 υπάρχει για να σε αναγκάσει να κοιτάξεις εκείνο το σημείο. Και όταν τελικά το βλέπεις, όταν σταματάς να προσπαθείς να κρυφτείς από όσα νιώθεις, κάτι αλλάζει μέσα σου. Το δωμάτιο δεν μοιάζει πια μικρό. Το σκοτάδι δεν σου φαίνεται πια βαρύ. Ο αριθμός δεν έχει πια το ίδιο βάρος. Γιατί επιτέλους κάτι μέσα σου αποκτά χώρο να αναπνεύσει. Το ξύπνημα μπορεί να συνεχιστεί για λίγο. Αλλά η αίσθηση αλλάζει. Δεν σε πιάνει πανικός. Δεν νιώθεις παγιδευμένος. Νιώθεις συγκεντρωμένος. Είναι σαν ο εαυτός σου να παίρνει μια βαθιά ανάσα μετά από πολλά χρόνια κράτημα. Το 3 και 33 σταματά όχι όταν λύσεις το θέμα. Σταματά όταν πάψεις να κρύβεσαι από αυτό. Και τότε ανακαλύπτεις την πιο απλή, αλλά και την πιο μεταμορφωτική αλήθεια. Δεν ήσουν μόνος. Ήσουν απλώς μακριά από εσένα. Η ώρα αυτή είναι η γέφυρα ανάμεσα σε αυτό που ήσουν και αυτό που πάβεις να είσαι. Δεν έρχεται για να σε τιμωρήσει. Έρχεται για να σε διδάξει. Να σου δείξει ότι η αλλαγή ξεκινά πολύ πριν την πάρεις απόφαση. Ξεκινά όταν η ψυχή σου κουράζεται να νιώθει περιορισμένη. Αν ζεις μια ζωή που δεν σε εκφράζει, το 3 και 33 θα εμφανιστεί. Αν έχεις συσσωρευμένο φόβο που δεν αντιμετωπίζεις, το 3 και 33 θα επιμείνει. Αν έχεις μια αλήθεια που δεν τολμάς να την πεις ούτε στον εαυτό σου, το 3 και 33 θα γίνει ο καθρέφτης της. Και όταν αυτή η ώρα επιτέλους τελειώσει από το πρόγραμμά σου, όταν σταματήσει να είναι η σκοτεινή σου ειδοποίηση, θα ξέρεις πως όχι μόνο πέρασες την εσωτερική μετάβαση, αλλά την ολοκλήρωσες. Το 3 και 33 δεν είναι φόβος. Είναι κάλεσμα επιστροφής. Και όσο πιο κοντά έρχεσαι στον πραγματικό σου εαυτό, τόσο λιγότερο χρειάζεται να χτυπά αυτή η ώρα. Αν αυτό το ταξίδι σου μίλησε, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Είναι ο τρόπος να συνεχίσουμε μαζί αυτό το βαθύ μονοπάτι.